Χριστέο, ο πανσόφους τους αλήσαν δείξαν. Τα χέρια από την Ορθοδοξία, κάτω τα χέρια από την πίστη μας, κάτω τα χέρια από την ιστορία του έθνους μας, κάτω τα χέρια από την ελευθερία που μας δώρισε ο Θεός. Επίσης, συγκινητικό παράδειγμα είναι ότι ιερέας από το Αγρίνιο, ο πατή Παύλος, ήρθε από τη Βουλή, έσω είμαστε από τη Βουλή, Ελλάδα σημαίνει Ορθοδοξία, Ελλάδα σημαίνει Ορθοδοξία. Έξω οι Εβραίοι απ' τη Βουλή, να βγουνε μέσα οι χριστιανοί. Γι' αυτό βροντοφωνάζουμε όχι στην κάρτα του πολίτη. Όχι σε κάθε είδος ηλεκτρονικής κάρτας. Όχι στο σφράγισμα του θηρίου. Όχι στο 666. Είμαστε Έλληνες και ο τράχυλος του Έλληνα ζυγών δεν υποφέρει. Είμαστε Ορθόδοξοι Χριστιανοί